Αρχικά είναι σημαντικό που πήραμε την νίκη σήμερα. Ήμασταν πολύ καλύτεροι σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Θα ήταν ακόμα καλύτερο αν δεν δεχόμασταν το γκολ στο τέλος και κρατούσαμε το 0 στην άμυνα. Από εκεί και πέρα, προσωπικά ετοιμαζόμαστε τώρα να τους αντιμετωπίσουμε και στο πρωτάθλημα, ένα επίσης πολύ σημαντικό παιχνίδι. Προσωπικά χαίρομαι για τον γκολ που πέτυχα. Ελπίζω να είναι το πρώτο από τα πολλά που θα ακολουθήσουν. Σίγουρα αυτή τη στιγμή είμαι σε πολύ χαμηλότερο επίπεδο από αυτό που μπορώ. Ήμουνα 1,5 μήνα έξω, είχα και έναν τραυματισμό, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα ανέβω πολύ. Στις λίγες μέρες που βρίσκεται η Θεσσαλονίκη, έχει προσαρμοστεί και το άρεσε εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, τον κόσμο και γενικά το κλίμα που συνάντησε. Σίγουρα δεν είναι πολύ δύσκολο να προσαρμοστώ στην ελληνική πραγματικότητα, καθώς το ταμπεραμέντο των Σέρβων και των Ελλήνων είναι πάνω κάτω το ίδιο, οπότε δεν νομίζω να έχω θέμα με αυτό. Από εκεί και πέρα, αναφορικά με την ομάδα και με τους συμπαίκτες μου, σιγά σιγά προσαρμόζομαι, σιγά σιγά θα μάθω τα καλά και τα κακά στοιχεία των παιχνιδιού τους, θα μάθουν και αυτοί τα δικά μου, να μπορούμε να βρισκόμαστε πιο εύκολα μέσα στο γήπεδο και ελπίζω και περιμένω πολλά καλά παιχνίδια από την ομάδα μου. Σίγουρα πιστεύω ότι το project που έχει ο ΠΑΟΚ σίγουρα είναι ένα βήμα μπροστά στην καριέρα μου. Πιστεύω ότι το project που έχει ο ΠΑΟΚ και μου παρουσιάστηκε ταιριάζει και με τη δική μου φιλοσοφία. Να πηγαίνουμε μπροστά, να κερδίζουμε παιχνίδια, να έχουμε θετικό πρόσημο συνεχώς και πιστεύω ότι θα πετύχουμε πολλά πράγματα. Το γεγονός ότι έχει αλλάξει πολλές ομάδες στην καριέρα του και έρχεται στον ΠΑΟΚ να υπογράψει ένα συμβόλαιο 4,5 χρόνια σημαίνει ότι ψάχνει να βρει ένα στεριό. Σίγουρα αυτό που σας είπα και πριν ισχύει το ότι το project και η φιλοσοφία του συλλόγου είναι πολύ θετικά και για μένα. Βρήκα ακριβώς αυτό που έψαχνα και ελπίζω ότι όσο είμαι εδώ μέσα από την βοήθεια που θα δώσω και εγώ θα πετύχουμε όλους τους στόχους της ομάδας και δεν θα αφήσω κανέναν είτε από την ομάδα είτε από τους οπαδούς παραπονεμένο.